Μάλιστα. Δίνω Τσουκαλά, να σε ευχαριστήσω για την άμεση ενημέρωση. Τώρα, μέχρι τις 8 Ιουλίου έχουν προθεσμία υποψήφοι για τα ανώτερα και ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα για να δηλώσουν τις σχολές προτίμησής τους. Σημαντικό ρόλο στις επιλογές τους αναμένεται να παίξει ο τόπος διαμονής, καθώς και το κόστος φοιτησης μακριά από την οικογενειακή εστία είναι δυσβάσταχτο. Μετά την ανακοίνωση των βαθμολογιών, οι υποψήφοι πρέπει να λύσουν άλλον ένα γρίφο, αυτόν του μηχανογραφικού. Έχω ακούσει φέτος μεν για άνοδο βάσεων, αλλά πιστεύω ότι θα μπω στη ιατρική Αλεξανδρούπολης. Θα δηλώσω αυτοματισμό, καθώς αυτή είναι η σχολή η οποία με ενδιαφέρει περισσότερο και είναι η σχολή η οποία θεωρώ ότι έχει το καλύτερο μέλλον στην Ελλάδα. Δυστυχώς δεν έχω πολλές σχολές, γιατί ήμουν περιορισμένη ως προς τις προτιμήσεις μου. Δηλαδή κοιτάζω έτσι, με παροπίδες. Οπότε θα δηλώσω σίγουρα την ιατρική, ακόμα και δεν την περνάω. Οι υποψήφοι πρέπει να συνυπολογίσουν πολλούς παράγοντες στη συμπλήρωση του μηχανογραφικού τους. Ένας από τους πιο σημαντικούς είναι ότι η ζήτηση που εμφανίζουν οι σχολές επηρεάζει καθοριστικά τη διακύμανση των βάσεων. Εμείς τα βοηθάμε να καταλάβουν λίγο τα αντικείμενα που έχει κάθε σχολή μέσα, την επαγγελματική αποκατάσταση κάποιες φορές, έτσι. Καλό να ξέρουμε για αυτές τις εποχές που ζούμε. Το τι μπορεί να ακολουθήσει μετά, γιατί υπάρχουν και σχολές που μπορεί να μην φαίνεται ακριβώς τι μπορείς να ακολουθήσεις αργότερα. Δυστυχώς, για άλλη μια χρονιά, η σκληρή πραγματικότητα της αδυναμίας πολλών οικογενειών να χρηματοδοτήσουν τις σπουδές των παιδιών τους, μακριά από την οικογενειακή εστία, καθορίζει τις επιλογές των υποψηφίων. Συμβουλή είναι να τα κρατήσουμε κοντά μας, οι μέρες είναι δύσκολες. Αποκλειστικά και μόνο Αθήνα. Οικονομικούς λόγους. Θα δηλώσω Αθήνα κυρίως, αλλά ψυχολογία θα δηλώσω μόνο Αθήνα και Κρήτη. Οι εφετινές επιδόσεις των υποψηφίων στις πανελλαδικές εξετάσεις είναι καλύτερες από πέρυσι στα περισσότερα μαθήματα. Όπως όλα δείχνουν, οι ιατρικές και οι παραϊατρικές σχολές θα ανέβουν και πάλι στα ύψη, σε αντίθεση με τις παιδαγωγικές που θα πέσουν πολύ. Οι βάσεις θα πέσουν σε πολλά πεδία προσανατολισμού, όπως τις παιδαγωγικές, όπως τις οικονομίας και πληροφορικής, όπως τις πολυτεχνικές και φυσικομαθηματικές. Θα ανεβούν ενδεχομένως στο πρώτο επιστημονικό πεδίο οι χαμηλόβαθμες σχολές, γιατί υπάρχει μεγάλη ζήτηση εκεί από τους υποψήφιους μαθητές. Οι υποψήφοι έχουν προθεσμία έως τις 8 Ιουλίου για να κλειδώσουν τις σχολές προτίμησής τους. Με τον προσωπικό τους κωδικό ασφαλείας μπορούν να επισκέπτονται την ηλεκτρονική διεύθυνση exams.minedu.gov.gr.